Μαμά, τι θα μας δείξει σήμερα? Σήμερα, Μάκη, θα φτιάξουμε ζυμάρι για πίτα. Ωραία. Χωριάτικο φύλλο πίτας, Χωριάτικο φύλλο. Έχω κοσκινήσει εδώ το αλεύρι. Πόσο είναι? Περίπου 600 γραμμάρια. Και θα ρίξουμε το νεράκι, το οποίο θέλω να είναι χλιαρό. Ναι. 400 γραμμάρια. Ναι. Εντάξει. Ναι. Τώρα ρίχνω ξύδι, Ναι. 3 κουταλιές της σούπας. Ναι. Άλλο τόσο, περίπου 2 με 3 κουταλιές είναι και το ελαιόλαδο. Ναι. Ένα κουτάλι της σούπας αλάτι. Ναι. Και ελάχιστη ζάχαρη, ελάχιστη, πολύ λίγο, συνήθως τόσο. Μισή κουταλίτσα κι άμα. Ναι, δεν θέλει. Και τώρα θα το ζυμώσουμε. Σιγά σιγά διαλύουμε αυτά που έχουμε ρίξει στο αλάτι, τη ζάχαρη, το ξύδι, το ελαιόλαδο. Ναι. Εντάξει, δεν θέλει κάτι. Και παίρνουμε σιγά σιγά γύρω γύρω το αλεύρι. Μέχρι να κάνουμε μία ζύμη που να μην κολλάει στα χέρια. Ναι. Θα χρειαστώ και άλλο αλεύρι. Ναι. Σταματάω και σου βάζω. Βάλαμε και άλλο αλεύρι. Εκατό γραμμάρια ακόμα μπορεί. Αυτό, όπως έχουμε πει και άλλες φορές, έχει να κάνει με το αλεύρι. Πάνω κάτω. Πώς το βλέπεις τώρα? Τώρα δεν θέλει πολλή ώρα. Θα μαζέψουμε το αλεύρι που υπάρχει στη λεκανίτσα μας. Πάντα να ξέρετε ότι αυτό καλό είναι να το δουλεύουμε και λίγο πάνω στον πάγκο. Ναι. Το ζυμάρι. Ναι. Και μετά θα το αφήσουμε να σταθεί 45-50. Έχει και ζέστη, είναι καλός ο χρόνος να ξεκουραστεί η ζύμη. Και εδώ μεταξύ θα ετοιμάσουμε εμείς τη γέμιση, η οποία σήμερα θα είναι κρεμμύδια. Θα κάνουμε μια πολύ ωραία κρεμμυδόπιτα. Την οποία δεν έχει συνηθίσει κιόλας ο κόσμος. Πολύ σπάνια να δεις κρεμμυδόπιτα. Ναι. Οπότε σήμερα θα τους δείξουμε κάτι καινούριο, φαντάζομαι. Βλέπεις? Ναι, το βλέπω. Ένα λεπτό να πάρω αυτά από εδώ. Πλέον δεν κολλάει στα χέρια μου. Ναι, φαίνεται. Σφιχτό ζυμάρι είναι. Όχι, δεν είναι σφιχτό. Ναι. Απλά δεν κολλάει στα χέρια. Δεν θέλουμε ούτε σφιχτό ούτε μαλακό ζυμάρι. Θέλουμε ένα μέτριο. Θα το περιέγραφα. Αυτό. Τώρα θα τα αφήσεις να ξεκουραστεί. Τώρα
Θα το αφήσω να ξεκουραστεί και θα πιάσουμε το καθάρισμα των κρεμμυδιών. Θα το σκεπάσουμε με μία πετσετούλα. Οκ. Εδώ έχουμε στο τραπέζι για να ανοίξουμε το φύλλο. Εντάξει, έχω ξεχάσει την επιφάνεια που ανοίγουμε το ζυμάρι στο μαγαζί και δεν την έχουμε. Τώρα θα την ανοίξουμε στο τραπεζομάτικο. Αλευρό μήμα κάτω. Ναι. Βγάζουμε το ζυμάρι. Το ζυμάρι μας, ναι. Το έχουμε αφήσει σχεδόν μία ώρα. Ναι. Σχεδόν μία ώρα. Έχει γίνει πολύ ωραίο. Θα δέστε. Ένα ελαφρύ ζύμωμα, Ναι. και θα το μοιράσω αυτό το ζυμάρι στα δύο. Θα κάνω δύο φύλλα, ένα πάνω, ένα κάτω. Ναι. Μια διαδικασία που επίσης δεν ξέρω πόσοι ξέρουν, πόσοι έχουν δει. Που είναι παραδοσιακή από την περιοχή στην οποία κατάλωσες. Ναι, Την έκανε και η γιαγιά σου και η δικιά μου γιαγιά. Το όνομά σου πολύ. βεβαίως. Ειδικά αυτή τη συγκεκριμένη πίτα Ναι. την έκανε η γιαγιά μου, Η γιαγιά σου Βασιλική. η Βασιλική. Τι κάνω, το κάτω Το κάνεις πιο μεγάλο. το κάνω λίγο πιο μεγάλο από το πάνω. Άλλο. Αυτό λίγο. Να δούμε τα κρεμμύδια τι θα κάνουμε. Επανήλθαμε τα κρεμμύδια είναι μια χαρά, δεν θα τίποτα. Εδώ έχουμε βούτυρο λιωμένο, μας είναι λάδι. Και τώρα η μαμά θα μας δείξει τη διαδικασία που είναι πολύ ιδιαίτερη. Ξέχασα να σας πω ότι χρησιμοποιώ για τις πίτες αλεύρι κούλα. κούλα. Ναι, είναι πολύ καλό. Είναι πολύ καλό. Καλά δεν, πώς το λένε, μπορείτε να κάνετε με άλλα αλεύρι, απλά δεν θα βγει τόσο καλό το ζυμάρι. Μια φορά που δεν είχαμε κούλα και πήραμε ένα no made, οκ, δεν ήταν το ίδιο. Ναι, δεν βγαίνει το ίδιο Δεν βγαίνει αποτέλεσμα. το ίδιο. Πάλι θα βγει κάτι που τρώει εκείνο οκ, αλλά δεν είναι αυτό το ιδανικό αποτέλεσμα. Οπότε αφού κάνεις τόσο κόπο, γιατί να μην πάρεις κάτι καλό. Κάτι που το γνωρίζεις. Ναι, κάτι το βρει, ξέρεις το αποτέλεσμα που θα σου κάνει. Λοιπόν, και ξεκινάμε. Ναι. Δεν είναι αυτή η ιδιαίτερη διαδικασία, θα τη δείτε σε λίγο. Όχι. Τώρα ανοίγουμε το φύλλο. Σήμερα θα κάνουμε τη μέθοδο του ήλιου. Αυτή τη μέθοδο την έκανε η γιαγιά μου, Ναι. η Βεριώτισσα. Η Βεριώτισσα, Η Βεριώτισσα, όχι η γιαγιά Βασιλική. Η γιαγιά Βασιλική έκανε την κρεμμυτόπιτα. Συνδυάζει τώρα δύο διαφορετικές διαδικασίες. Μπράβο. Το ζυμάρι από τη μία με τη μέθοδο που κάνεις τα κομματάκια, τα τρίγωνα, και την γέμιση από τη γιαγιά, τη Βασιλική. Ναι, Αυτή είναι τη Βέρεια, πώς τη λέγανε. Ολυμπία. Ανέβηκα. Σαν το Ματσίας. Ήταν η γιαγιά η Ολυμπία, η οποία ήταν μια πολύ γλυκιά κυρία. Πολύ γλυκιά γιαγιά. Δεν μας χαλούσε ποτέ χατήρι Και έφτιαχνε πίτες για τα και εγγόνια. έφτιαχνε πιτούλες. Γυρνούσαμε από το σχολείο Ναι. και έψινε ψωμί μια μέρα, ένα μεσημέρι. Ναι. Και λέω, γιαγιά, τι έκανες? Ψωμί, παιδί. Και λέει η αδελφή μου η Ολυμπία, πίτα δεν μας έφτιαξες, γιαγιά. Πίτα θέλει το παιδί. Αμέσως, λέει. Παρατάει τα πάντα, πάει μαζεύει τσουκνίδες. Τσουκνίδες. Τσουκνίδες από το μπαξέ. Ναι. Τα ζεματά πλένει, τα ζεματάει. Λίγο ελαιόλαδο, αλάτι και μαύρο κουπέλι. Πιάνει και το ζυμαράκι, ανοίγει
αυτό το φύλλο που ανοίγω εγώ σήμερα και τη βάζει στο ξυλόφουρνο. Στο ξυλόφουρνο, φυσικά. Και έβγαλε σε μισή ώρα πίτα. Και φάγαμε πίτα. Και το ζυμωτό ψωμί που σας Και το ζυμωτό ψωμί εννοείται, το οποίο δεν κατάφερα να μάθω τη συνταγή. Ναι. Το οποίο δεν το έχω ξαναφάει. Γλύκιζε κάπως. Έχω ρωτήσει τις θείες μου, καμία δεν ξέρει να μου απαντήσει. Από τη συνταγή στον χρόνο. Χάθησε. Λοιπόν... Τώρα τραβάμε βιντεάκια. Όταν θα μας αφήσει χρόνους η γιαγιά η Βάσο, θα ξέρουμε. Αλλά θα υπάρχουν τα βίντεο. Θα υπάρχουν τα βιντεάκια. Υπάρχουν τα βίντεο. Λοιπόν, έλλειψη χώρου. Ναι, δεν έχουμε πολύ χώρο, είμαστε πιεσμένοι. Αυτή τη στιγμή δηλαδή αυτό θα μπορούσε να ανοίξει Άλλο ένα τρίτο σίγουρα. πολύ περισσότερο. Δεν πειράζει, κάνεις εδώ την σούπερ τερμική. Λοιπόν, να ακουμπήσουμε το πλάστη. Είχαμε και ένα μαχαίρι κάπου. Λοιπόν, Περίμενα να φέρω το μαχαιράκι μου εδώ. Και πάμε στο τώρα. Λοιπόν, τώρα θα δείξουμε αυτή η τεχνική. Αυτή η τεχνική τώρα θα τα κάνουμε εδώ με τα δικά της. Κάνει το φύλλο, ενώ έχεις ανοίξει ένα φύλλο να φαίνεται σαν πολλά όταν σύνεται. Και θα δείτε τον λόγο. Τώρα το βουκυρώνουμε το φύλλο. μην το λυπάστε το βούκυρο. Μην το λυπάστε. Εν τω μεταξύ όταν έκανε η γιαγιά πίτα, δεν έβαζε φυσικά βούκυρο κάνει και έβαζε μαγαρίνη, γιατί ήταν πιο φθηνή. Και έβαζε και λάδι. Και έβαζε πολύ περισσότερο από ό,τι βάζει ακόμα τώρα. Πολύ περισσότερο. Τώρα μου να βάζει πιο λίγο, γιατί σε έκανε παρατηρήσει αδελφή μου, ήταν πολύ λαδερίκι. Και τώρα τρώμε, γιατί θα πει λιγότερο. Πιάνει βούτυρο αντί για μαργαρίνη. Οπότε η αυτή ήταν με μαργαρίνη. Ναι. Ήταν για συγκεκριμένους λόγους. Νομικούς. Και κακά τα ψέματα, εκείνες τις εποχές είχαν και δικά τους βούτυρα. Φτιάχναν και δικά τους. Λοιπόν, απλώσαμε το βούτυρο σε όλο το φύλλο. Τι θα κάνω, λάθος. Κάνουμε έναν κύκλο. Ναι. Εγώ το κάνω με το δάχτυλο. Αυτό. Έτσι το κάνει η γιαγιά. Και παίρνουμε το μαχαίρι και αρχίζουμε και κάνουμε ακτίνες. Γύρω. Ακτίνες. Γι' αυτό και το λέμε η μέθοδος του ήλιου. Ωραία. Ναι. Τώρα το κόβουμε πάλι στη μέση. Όλα αυτά, αν καθίσετε να τα μετρήσετε, πόσα φιλαράκια είναι, τόσες στρώσεις θα είναι το φύλλο της πίτας. Γιατί σε κάθε φιλαράκι που θα διπλώνω, θα το δείτε, ξαναβουτυρώνω. Αυτό. Ναι. Και τώρα ξεκινάμε. Τώρα ξεκινάμε. Ένα-ένα αυτά τα φιλαράκια θα πρέπει να τα βάλουμε εδώ πάνω, Ναι. στον κύκλο. Και κάθε φορά βάζουμε βούτυρο. Λίγο άνοιγμα και εδώ. Ναι. Εδώ. Πατήσεις καλά έτσι και βάζεις σχεδόν όλο το Να, κύκλο. ναι. Όλο το κύκλο. Προσπαθώ. Ναι. Εντάξει. Αλλά η τεχνική είναι αυτή. Αυτή είναι. Βλέπετε το ένα φύλλο μπαίνει πάνω στο άλλο και έχουμε ακόμα απόσταση. Και βούτυρο ανάμεσα σε κάποιες τρώσεις μαζί με λαδάκι.
Πώς να μην γίνει νόστιμη μετά αυτή η πίτα. Με τόσο που πήρε. Ναι. Ενώ στην αρχή το ζυμάρι είναι πολύ απλό, μόνο με λίγο αλάτι, λάδι, ξύδι, ξέρω εγώ, και με αυτή πίτα θα βγει. Μετά κάνεις αυτή τη διαδικασία και με το λάδωμα βούτυρο και βγαίνει ένα φύλλο τέλειο. Αν νομίζετε ότι όταν τελειώσουμε όλα αυτά τα φιλαράκια τελείωσε η διαδικασία του ζυμαριού, κάνετε ένα λάθος. Και μετά πρέπει να βγείτε στο ψυγείο. Ναι. Οπότε δεν είναι μια πίτα που θα πείτε και ξεκινάω τώρα και σε μισή ώρα πλέον πίτα. Θα περάσει μια διαδικασία. Μια ώρα. Η γιαγιά την άφηνε και έξω. Τα άφηνε και Η έξω. γιαγιά τότε έκανε άλλα πράγματα μαγικά. Εμείς τώρα λέμε για τη σύγχρονη εποχή. Έχουν αλλάξει. Σιγά που θα έβαζε η γιαγιά το ζυμάρι στο ψυγείο. Απλά έπρεπε να σταθεί. Ναι, ξέρω. Είχε ψυγείο τότε. Όχι. Δεν είχε ψυγείο, πού να το βάλει καημένη. Εκείνες οι γιαγιάδες όχι, δεν είχαμε. Τα βίντεο μας είναι λίγο μεγάλα, αλλά αυτό οφείλεται σε δύο παράγοντες. Εδώ αναφέρω γιατί κάποιοι μου είπαν κάποια πράγματα. Είναι μεγάλα γιατί καταρχήν δεν έχω ιδέα που editing, οπότε τα κάνω όλα στο κινητό. Τώρα έξω μπροστάρι, τώρα έχεις άσχετο. Και επίσης το άλλο είναι ότι σαν θεατής μου αρέσει να βλέπω όλη τη διαδικασία, στην αρχή μέχρι το τέλος. Δηλαδή απολαμβάνω να βλέπω το πώς γίνεται ένα φαγητό, χωρίς να έχει θέμα στη διαδικασία. Δηλαδή εγώ απολαμβάνω ένα μεγάλο βίντεο όταν πρόκειται για ένα θέμα που με ενδιαφέρει. Και υποθέτω ότι όποιος κάτσει τώρα να δει ένα βίντεο για φαγητό, θα τον ενδιαφέρει να δει όλη αυτή η διαδικασία και βλέπετε live. Δεν ξέρω, θα πάρει 10 λεπτά. Θα το δείτε 10 λεπτά πώς γίνεται. Τι ωραία που γίνεται τώρα αυτό το ζυμαράκι. Τέλειο. Τα κρεμμυδάκια πίσω σιγουράζουμε. Το χοιρινό γάστρος που ετοιμάζουμε είναι στον φούρνο και αυτό. Επειδή στάθηκε, όσο και να το τραβήξω δεν θα κάνει, δεν θα σκιστεί. Ναι, ξέρω. Έτσι. Και να σκιστεί δεν πειράζει. Λες και κάνουμε πάλι σημαντικά του δυνατή, ναι. Ενώ βλέπετε πώς εξελίχθηκε. Αν αναρωτιέστε για το χαμό πίσω, έχουμε ένα εργαστήριο που κάνουν όπως λέγονται μινιατούρες. Φτιάχνουν μινιατούρες σε αεροπλανάκια και εγώ κάνω μινιατούρες μπούκνουξ. Οπότε ο χαμός όλος εκείνος είναι με χρώματα, εργαλεία, πινέλα, κοπίτια, κάτι τέτοιες ιστορίες. Τι να κάνουμε αυτό το λαχόμπο. Μικρός φίλος. Δεν το λες και μικρό. Δεν το λες και μικρό, αλλά όσο χώρο έχεις τόσο γεμίζεις. Με αυτά και με αυτά φτάσαμε στο τέλος. Έγιναν 2-3 και είναι 4 φιλαράκια. Μετά φυσικά θα κάνουμε το κάτω φύλλο, το οποίο δεν θα σας δείξουμε για να μην παραιτηθείτε. Αλλά το πρώτο Η ίδια διαδικασία. η ίδια διαδικασία. Και είπες μαμά αυτό θα το βάλουμε τώρα στο ψυγείο. Αυτό ναι, θα πέσει ένα πιατάκι. Αυτό είναι κολπάκι. Άλλο κόλπο είναι αυτό τώρα. Ναι. Θα αλλάζει.
για να πιαστούν όλα τα κάτω φιλαράκια. Ακριβώς. Δεν κάνετε τριμμένο τώρα αυτό στο βίντεο που θα το ξέρω. Τώρα το μάθαμε και αυτό. Πολύ ωραίο. Το θαυμάτισε. Ναι, Φαίνεται πολύ ωραίο όντως. έχει γίνει πάρα πολύ ωραίο αυτό το ζυμάρι. Να δει το ματιά σου. Φτου. Τόσους κόκκους δεν θα πάει χαμένος. Καλά, ό,τι και να λύγει το πάμε. Ναι, το μόνο σίγουρο. Έτοιμο είναι. Θα το βάλουμε σε ένα πιάτο και θα μπει στο ψυγείο ένα τεταρτάκι. Λοιπόν, για πες μαμά, έχουμε βγάλει το ζυμάρι από την κατάψυξη, Ναι. από το ψυγείο. Τώρα θα βουτυρώσουμε το ταψί μας. Είπαμε είναι το κλασικό έτσι τετράγωνο ταψί της κουζίνας. Κάνεις και τα πλάγια. Ναι, βέβαια. Βέβαια, όπως έχω πει και άλλη φορά, οι πίτες ψήνονται πολύ πιο ωραία σε αλουμινένιο ταψί. Τι να κάνουμε εδώ τώρα, δεν έχουμε. Αλλά εδώ στο τα σπίτι εργαλεία. δεν έχω αλουμινένιο ταψί. Θα το κάνουμε σε αυτό. Και σε αυτό καλό γίνεται. Λοιπόν, Το ζυμάρι το είχαμε βάλει λίγο στο ψυγείο. θέλει λίγο να σταθεί, να παγώσει το βούτυρο. Το πατάμε με τα δάχτυλα. Μμμ. Με τον πλάστη. Βλέπετε στις σκάλες Ναι. που κάνει. Τέλειο. Τέλειο. Βάζουμε λίγο ίσα ίσα για να μην Για να μην κολλήσει ο πλάστης. κολλήσει ο πλάστης. Μέχρι εκεί. Και θα ανοίξουμε όσο χρειάζεται για να καλύψουμε την επιφάνεια του ταψιού. Ναι. Περιορίζει αρκετά ο χώρος, Ναι. αλλά οκ. Φράζει. Βλέπεις όμως πόσο εύκολα ανοίγει. Ναι, ναι. Βλέπω. Τώρα προσπαθώ με το μάτι, αλλά νομίζω ότι είναι οκ Μμμ. για το ταψί. Το βάζουμε απλά στο πλάστη και το μεταφέρουμε. Ναι. Και μετά το ξανακατεβάζω και το φτιάχνω, το διορθώνω.
Θέλω να έχει πλαϊνά για να κάνουμε ένα ωραίο γύρισμα κόθρο όπως το ξέρει ο καθένας. Το τελείωμα τέλος πάντων της πίτας που γίνεται ωραίο κρατσανιστό. Ωραία. Θα ανοίξουμε και το δεύτερο. Α, δεν θα βάλεις τώρα τη ζύμη. Τη γέμιση. Και στο τέλος Τη γέμιση. τη γέμιση. Ανοίγουμε τώρα και το δεύτερο φύλλο. Αυτό είναι, είπαμε, λίγο μικρότερο. Ναι, είναι λίγο μικρότερο. Αλλά είναι πολύ ωραίο. Βροντράει έξω. Βρέχει. Είδες τι εύκολα άνοιξε. Αυτό άνοιξε πολύ πιο εύκολα. Το άλλο έχει κρυώσει λίγο παραπάνω γι' αυτό. Μοιράζει. Τώρα οι φίλες μας και οι φίλοι μας θα μάθουν να κάνουν τέλεια πίτα. Ο Μάκης υποστηρίζει ότι κάνουν τις καλύτερες πίτες. Έτσι λέω. Και δεν έχει να κάνει μόνο με το ότι μεγάλωσα αυτές τις πίτες. Έχω δοκιμάσει αρκετές. Αυτές ταιριάζουν πιο πολύ στις γεύσεις μου. Έτοιμο και το δεύτερο. Λοιπόν, τώρα... Ένα λεπτό. Έχουμε τη γέμιση. Την κάναμε στο τηγάνι. Η οποία είπαμε πρέπει να κρυώσει λιγάκι. Μην την βάλετε καυτή πάνω στο φύλλο. Δεν θα ψηθεί σωστά η πίτα. Εγώ θα πρότεινα να είναι κρύα η γέμιση. Προσπαθούμε ομοιόμορφα να απλώσουμε τη γέμιση. Σας έχω πει και πριν ότι έχω υπολογίσει ότι για αυτό το ταψί χρειάζομαι 5 κρεμμύδια περίπου. Μέτρια. Μέτρια, κόκκινα κατά προτίμηση. Ναι. Βασικά μου αρέσουν τα κόκκινα κρεμμύδια. Τα θεωρώ πολύ πιο γευστικά από τα άλλα. Βλέπετε τι ωραία που γέμισε η πίτα μας. Και να είστε σίγουροι ότι στη γεύση όταν βγει δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από τις άλλες πίτες. Είναι και πιο νόστιμη. Τη θεωρώ από τις πιο νόστιμες πίτες. Αυτή τη συγκεκριμένη γέμιση. Και όπως είπαμε είναι μια πίτα που σπάνια να βρεις κάπου. Εμείς στον τόπο μας την κάνουμε. Ακόμη και σήμερα οι γυναίκες εξακολουθούν να κάνουν, όχι όλες, αλλά αρκετές συνηθίζουν να τη φτιάχνουν. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Ναι. Και Θα μας δείξει τώρα το πάνω φύλλο πώς θα βάλουμε. κανονικά το βάζουμε στον πλάστη. Ναι. Εγώ όμως δεν θα το βάλω στο πλάστη, θα το ανοίξω λίγο με τα χέρια μου. Ναι. Γιατί όπως σας είπα και πριν, με περιορίζει ο χώρος. Δηλαδή αν είχα τη δυνατότητα και το κάτω φύλλο θα το είχα ανοίξει περισσότερο. Αλλά οκ. Μια χαρά άνοιξαν παρόλα αυτά. Παρόλα αυτά, άνοιξα μια χαρά. Λοιπόν, εδώ και εδώ.
Και τώρα θα κάνουμε τσιμπήματα. Τσιμπήματα για να κάνουμε το στεφάνι της πίτας. Αυτό το έκανε η γιαγιά μου η Ολυμπία. Μμμ. Το έκανε μετά και η μαμά μου, η αδερφή μου, εγώ. Δεν ξέρω ποιος άλλος θα το κάνει μετά από μένα. Θα το κάνουν όλοι όσοι θα δουν το βίντεο. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι για να κάνεις τον κόθρο. Ναι. Αυτός είναι ένας εύκολος και όμορφος τρόπος. Έτσι. Βούτυρο δεν θα βάλεις? Θα βάλω. Να μην μας δει η Έλσα και μας μαλώσει. Αλλά δεν γίνεται χωρίς βούτυρο. Και επίσης Ναι, θα την κόψω. θα την κόψεις. Μου Ναι. αρέσει κομμένη η πίτα. Ναι, για να κοπεί πιο εύκολα μετά και ψήνεται και πιο καλά. Ωραία. Εδώ έχω το μαχαιράκι. Λοιπόν, και ξεκινάμε. Εδώ. Και το γυρνάμε. Λοιπόν, στη μέση. Μμμ. Και ξανά στη μέση. Μέχρι εδώ βγάζουμε τετράγωνα κομματάκια. Αν θέλουμε το κόβουμε ακόμη περισσότερο, σε μικρότερα. Αλλά μέχρι εδώ είναι νομίζω Μια καλά. χαρά είναι, δεν χρειάζεται πιο πολύ. Καλή επιτυχία λοιπόν. Έτοιμη Άλλο για- ένα μικρό μυστικό. Όλα τα έχεις πει. Όλα θα τα πω σήμερα. Για πες. Ραντίζουμε την πίτα μας με νεράκι Μμμ. πριν τη βάλουμε στο φούρνο. Για να γίνει πιο τραγανή. Πιο τραγανή θα γίνει. Η πίτα μας, η κρεμμυδόπιτά μας είναι έτοιμη. Την ψήσαμε γύρω στους 180 βαθμούς για 35 λεπτά 35 περίπου. λεπτά περίπου. Ωραία. Έχει να κάνει και με το φούρνο σας. Καλά, σίγουρα. Ξέρει ο κόσμος πότε είναι έτοιμη μια πίτα. Πάντα την ελέγχετε και από κάτω να δείτε. Ομά να κόψουμε, Όχι, πρέπει να σταθεί. πρέπει να σταθεί. Θα Μετά τη σκεπάσουμε και σε λίγο την σκεπάσουμε θα κόψουμε ένα κομμάτι να σερβίρουμε, να δείξουμε πώς είναι και από μέσα. και να δοκιμάσω εγώ. Και να δοκιμάσουμε. Να περιγράψουμε την εμπειρία. Έχουμε βγάλει την πίτα μας. Την αφήσαμε λίγο να κρυώσει. Και τώρα θα κόψουμε. Ακούτε πόσο τραγανό είναι το φύλλο. Θες μια σπάτουλα, κάτι να βγάλει το κομμάτι. Αυτό είναι τεράστιο. Δείχνω πώς είναι από μέσα. Τέλεια. Όπου. Ναι. Όλα τέλεια ψημένα.
Μπορείς να το δοκιμάσεις, Μάκη. Ναι. Λοιπόν, τώρα θα δοκιμάσω την πίτα. Την κρεμμυδόπιτά μας. Τη βλέπετε. Πάρα πολύ μυρωδάτη. Είναι ζουμερή. Το φύλλο είναι τραγανό. Και δεν έχει σε τίποτα να ζηλέψει τις άλλες πίτες, είτε με κρέας είτε με τυρί, σπανάκι. Είναι μια τέλεια πίτα και πολύ ιδιαίτερη. Ακόμα και σε όσους δεν αρέσουν τα κρεμμύδια γενικά, είμαι σίγουρος ότι θα τους αρέσει αυτή η πίτα. Ακολουθήστε το κανάλι μας για περισσότερες συνταγές. Ευχαριστούμε. Εδώ η μαμά έχει κόψει τα κρεμμύδια και τα έβαλε σε ένα κατσαρολάκι να βράσουνε. Μαμά, γιατί τα έβαλες να βράσουνε? Με αυτόν τον τρόπο Ναι. γίνονται πιο ελαφριά τα κρεμμύδια. Δεν είναι τόσο βαριά στο στομάχι. Ακούσατε. Συνήθως δεν τα βράζει. Ελπίζω να μην γίνει χειρότερη πίτα τώρα που θα είναι Συνήθως τα βράζω, αλλά δεν το λέω. Ωχ, τι πατήσαμε. Και τι βγαίνει? Μια τέλεια πιτούλα. Ναι. Ε, Και μετά θα τα τσιγαρίσουμε. ναι. Εδώ έχουμε τα κρεμμύδια που έχουμε βράσει και τα βάλαμε λίγο να στεγνώσουν. Σε ένα τηγάνι έτσι ωραίο πλατή. Έχουμε βάλει λίγο λάδι. Κλείσε λίγο το βούτυρο. Και θα τα τσιγαρίσουμε. Αν θέλεις δώσε μου. Θα τα αφήσεις να πάρουν χρώμα. Ναι, βέβαια. Ωραία. Τα μπαχαρικά τα βάζεις τώρα ή πιο μετά? Μετά. Μετά. Θα βάλουμε αλάτι, μαύρο πιπέρι. Ναι. Θα βάλουμε λίγο ρίγανη. Ναι. Καπνιστή πάπρικα. Ναι. Και λίγη ντοματούλα. Και λίγη ντομάτα. Με λίγο νεράκι πάλι. Να μαλακώσουν τα κρεμμύδια. Θα το σβήσουμε να κρυώσει και θα κάνουμε την ποικίλα. Οκ. Επανερχόμαστε όταν να βάλουμε τα μπαχαρικά. Ήρθαμε λίγο στα κρεμμύδια, άρχισαν να παίρνουν χρώμα. Θα βάλουμε αλατάκι. Ωραία. Πάπρικα, καπνιστή. Καπνιστή πάπρικα. Γενικά κόκκινο πιπέρι βάζουμε σχεδόν παντού. Μας αρέσει. Ρίγανη. Ναι. Επίσης από την Αριδαία. Και από την Αριδαία είναι ρίγανη. Και η ρίγανη είναι από την Αριδαία. Που θυμίζεται η περιοχή για την πάπρικα. Και για τη ρίγανη, αλλά η πάπρικα είναι top. Αυτό είναι αλήθεια. Τώρα τρίβει η μαμά πιπέρι. Κάνουμε ένα καλό ανακάτεμα. Ναι. Και θα ρίξουμε και λίγη ντοματούλα. Και λίγη ντομάτα, σάλτσα ντομάτας. Και επίσης Κρυμμένη κύκνος. λίγη ζάχαρη. Όπου βάζουμε ντοματούλα Και λίγη ζάχαρη. Μυρίζει πάρα πολύ ωραία. θα βάλουμε λίγο νεράκι και θα τα αφήσουμε να σιγοβράσουν τώρα με την σαλτσούλα που βάλαμε. Και θα τα αφήσουμε να κρυώσει. Και πρέπει να είναι κρύα η ζύμη, η γέμιση, γιατί μετά δεν θα ψήθηκε καλά το φύλλο. Να το πατήσει κάποιες φορές.
Εγώ έβαλα ένα ποτήρι. Καλά, αυτό τώρα είναι σχετικό. Βάλαμε ένα ποτήρι νερό. Θα κάνουμε πίτανο στο ταψί της κουζίνας. Ναι. Το κλασικό τετράωρο ταψί. Ναι. Σε αυτό το ταψί εγώ βάζω 5 κρεμμύδια. 5 κρεμμύδια. 5 κρεμμύδια. Τα έχω υπολογίσει δηλαδή. Για να έρθει ακριβώς η γέμιση. Ούτε πολύ ούτε λίγη. Θα το δούμε. Τώρα τα αφήνουμε λίγο να σιγουράσουν. Τα κρεμμύδια μας είναι έτοιμα. Έχουμε κλείσει την φωτιά. Και τώρα θα τα αφήσουμε να κρυώσουν. Και αυτή θα είναι η γέμισή μας για την πίτα.